Γεια σας παιδιά, Skipper 525 εδώ και σήμερα είμαστε Με το Φάντο Μουσάλα. Και με το Φώστα. Okay. Λοιπόν, στον σερβερ στο Survival Land server. Και εγώ κάνω το το βίντεο. βίντεο δεν ανέβει σε μένα. Και εγώ κάνω το βίντεο, είναι το πρώτο μας. Σάλας, ναι. Ναι, Και σήμερα θα το τονίσουμε. Και... Σκάσε. Πού είσαι, πάω κι εγώ, πού είσαι. Και σήμερα θα σας Πέφτω. δείξουμε... Σκάσε ρε λίγο να μιλήσω. Εντάξει, μίλα. Και σήμερα θα σας δείξουμε λίγο τι έχουμε φτιάξει σε αυτό το σερβερ. Δηλαδή την ομάδα μας, τα κτίρια μας και αυτά. Αυτά. Άντε, ποιος πάει. Ωραία, και εξάρτημα. Λοιπόν, περίμενα. Τι θα κάνουμε άντε ρε Skipper, πες κάτι. Τι να πω. Εσύ το καλωσορίζεις. Ναι. Βλέπετε εδώ πέρα τον πύργο. Κάμεραμάν μαζί μου παρακαλώ. Χτίζουμε τον πύργο εδώ πέρα, δεν το έχουμε τελειώσει. Όχι. Και εδώ πέρα είναι μερικά chests, το potion room. Και μας κλείδωσε με quartz. Που δεν έχει καν potion. Ναι, τέλος πάντων, εδώ πέρα είναι και το δεύτερο πύργο. Ο δεύτερος πύργος που αυτός είναι τελείωτος. Αυτός είναι. Ναι, εδώ πέρα βλέπετε ένα μικρό καταστραμμένο σπιτάκι. Ναι, το έκανε ο Πάνος Σίγκαλ. Έχουμε κι άλλα δύο παιδιά, τρία πόσα παιδιά σας. Τρία. Όχι, Άσε. δύο. Όχι. Ναι, δύο είμαστε. Ναι, Δύο. Άλλα δύο παιδιά στην παρέα μας. Απλά σήμερα είμαστε με... Πού έπεσε κανένα. Πώς. Α, σκελετό. Εκεί πέρα απέναντι βλέπετε το σπίτι μου! Έπεσε κάτω. Μην το κλείσεις. Αυτό ήταν το βίντεο. Πού είσαι? Δεν το ψάξω. Πάνω απέναντι, κάναμε τυπή. Και εδώ τελειώνει το βίντεο, ξέρω. Όχι, εντάξει, θα το συνεχίσουμε. Κάντε με τυπή. Κάνε εσύ τι πήρε, βλάκα. Κάτσε να πάω. Βρίζεις. Κάτσε, περίμενε. Να πάω στο. Κάτσε να κλείσω λίγο, περίμενε. Το έχω βάλει στο wait, δηλαδή δεν. Τώρα έχουν μια εικόνα. Αυτοί που θα δουν το βίντεο έχουν μια εικόνα που δεν την καταγράφω εγώ. Έχουν μια άκυρα, ας πούμε, μια μαύρη οθόνη. Για να πάω σε εκεί. Καταλάβατε, σημειώσεις. Αλλά κάνω τριώτα ρε Βιλεντσάν. Ρε με την πατάτα το πάνω. Μην στρέφει το βουνό βάζει τις πέτρες. Έσκασε. Λοιπόν, περίμενε. Και εντάξει. Τώρα βλέπετε κάτι φάρμες, Action. καρότα και πατάτες. Ναι. Ναι, και πες τι θα κάνουμε σήμερα, ξέρω. Και. Σήμερα θα πάμε να βρούμε διάφορα πράγματα. Δηλαδή, βασικά, θα δείξουμε λίγο το νησί μας. Ναι, εδώ πέρα βλέπετε το σπίτι μου. Πολύ. Λίγο μικρό. Δεν είναι το σπίτι σου μόνο. Είναι και το δικό μου σπίτι. Το δικό σου είναι δίπλα. Εκεί Δεν είναι απέναντι. το δικό μου δίπλα. Το άλλο είναι το chest μου. Ναι, όντως. Καλύτερο ξέρεις που δεν έχω δει. Βασικά, τίποτα δεν έχει. Τίποτα ακριβώς δεν έχει. Βλάκα, Κάποια chest έχει. Βλάκα, πονά το πλευρά μου από τα γέλια. Κάτσε, περίμενε. Τι το λες αυτό. Περίμενε ο κάμερα. Γιατί πώς δεν τη κουάρει. Σιγά ρε. Συγγνώμη, κάτσε, περίμενε. Έρχομαι. Βάλσε. Λοιπόν. Εδώ πέρα βλέπουμε τη φάρμα μας με τα κόκοπιν. Ουε. Ξέρω γιατί το μαζίζουμε. Μικρό ζαμπάκι. Εντάξει. Όχι, ένα creeper. Και εδώ πέρα βλέπετε το... Έλα λίγο. Περίμενε, κάμερα μένεις εσύ. Εσύ πρέπει να τα κάνεις. Βασικά όχι. Και εδώ πέρα βλέπετε το μελλοντικό μου σπίτι. Όχι! Όχι. Πόρε. Φύγε. Πόρε, τρεις σκελετοί μαζί. Τα μόδια σου. Τρεις σκελετοί μαζί. Πόρε.
Μπορεί. Μπορεί. Ρε Μάριε, αν θες καμία βοήθεια να μας βοηθήσεις, ίσως θα το θέλαμε. Δεν ξέρω καν που είστε. Κάνει τι πήρε. Στον skipper κάνε TP. Πού είναι ρε? Περίμενε, σκοτώνω mobs. Έλα ρε. Πώς λέγεται το κανάλι σου, Βαγγέλη? LOL game. Στα... Α, και μόνο που δεν έχει LOL. Εντάξει, Ω, θα ανεβάσει και LOL, θα περίμενε. ανεβάσω και LOL και Counter Strike και Left 4 Dead και όλα. Ω, έμαθε τώρα το Counter Strike. Εδώ πέρα βλέπεις το μελλοντικό σπίτι του... Phantom Sal. Ναι. Τι G Phantom ρε βλάκα. Όχι Δεν άλλος. είναι Phantom ρε. Φαλ Κώστα με τρομάζεις. Φύγε. Αν εγώ θα πάρω το άλογο μου, εντάξει. Άντε γεια σας. Τι άβα, τι είναι ρε παιδιά. Α, ναι, είναι το σημάδι μου, είναι το σημάδι. Skipper, εκεί τα πίσω. Skipper. Ο άλλος με το άλογο, ο άλλος με την κολοκύρα στο κεφάλι. Εδώ πέρα είναι το άλογο μου. Φαλ. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Λοιπόν, το βίντεο έχει 6 λεπτά, εντάξει. Μην κα... Πέθανε έτσι. Δεν με ξέρω. Εγώ θα δώσω ένα σάλτο. Πλάκα. Θα σε κλείσω από το Skype. Όχι. Έρχομαι κάτω. Τώρα θα πάμε να κόψουμε κουμπ. Γιατί δεν έχουμε καθόλου. Τι κάνεις ρε. Πνίγεται το καημένο. Τώρα αυτό δεν είναι μάλλον. Πού είναι. Πώς ανέβεις πάνω τώρα? Τι κάνεις ρε. Πονάει ξέρεις. Είναι καημένο. Fuck lava. Δεν βλέπω τίποτα. Όχι. Πού έπεσε? Πού έπεσε μες στη λάβα? Ναι. Ωραία, πάρε το άλογο. Ναι, αλλά έχω δει την πανοπλία και τη σέλα. Βασικά, ελάτε πάλι στην αίθουσα. Α, και να καούμε, ναι. Δεν λέει, δες. Τι γίνεται, τι κάνει. Ένα ζόμπι τον έριξε μες στη λάβα. Τι πεθαίνει. Όχι τώρα, ζωντανός. Κάτσε να κάνει την πίτα. Skipper σου έρχομαι. Έχει φύγει. Στο ερχόμενο. Ωχ, μην κάνεις την πίξερ. Μην κάνεις την πίξερ. Πού δίπλα είναι? Αχ, δίπλα του είμαι μωρέ. Όχι! Όλος έπεσε. Πού είσαι? Εδώ. Όχι. Η παγίδα του θανάτου. Θα κάνουμε τίποτα σε αυτό το βίντεο, ξέρω εγώ. Τι θέλετε, Μάι, να πάμε. Πάμε για μάιν. Το mine θα είναι το πιο βαρετό. Ναι, όντως. Πάμε για... Βασικά με τον πάνω πρέπει να κάνω βίντεο για την εξερεύνηση. Τι Λοιπόν, θα κάνουμε τότε? βασικά πρέπει βασικά αυτό. Ξέρω εγώ, βασικά αυτό θα είναι το αρχικό φύγερμα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Τι ήταν αυτό ρε? Μα τι... Πάμε κάποιος! Κάντε subscribe, like. Και κάθε δεύτερο... Και κάθε... Ούτε λεπτά δεν βγήκε το βίντεο. Βγήκε 9 λεπτά. Και κάθε δεύτερο Σαββατοκύριακο είναι σίγουρο πως θα βγάζω βιντεάκια. Αντίο.